Σύμφωνα με το Εθνικό Σχέδιο για την Ενέργεια και το Κλίμα, η Ελλάδα προσπαθεί να ξεφύγει από την παραγωγή ενέργειας μέσω λιγνητών και να καταφέρει να είναι πράσινη, να μπορέσει να παράγει όλη την ενέργειά της από πράσινες μορφές ενέργειας. Γι' αυτό θα χρειαστεί σταθερότητα στο δίκτυο και η σταθερότητα στο δίκτυο έρχεται από τις υπηρεσίες εξισορρόπησης. Μέσα σε αυτές είναι η απόκριση ζήτησης. Άρα, καθώς προχωράμε μέσα στα χρόνια και έχουμε μεγαλύτερη εισαγωγή φωτοβολταϊκών και αιωλικών στην αγορά, θα έχουμε μεγαλύτερη ανάγκη για υπηρεσίες εξισορρόπησης, οπότε και μεγαλύτερη ανάγκη για υπηρεσίες απόκρισης ζήτησης. Εδώ είναι που είναι σημαντική η συμμετοχή των βιομηχανιών στην αγορά, μέσα από την οποία μπορούν να έχουν μια σταθερότητα εσόδων και να έχουν μια διαρκή συμμετοχή στις αγορές. Κατά τη διάρκεια της συμμετοχής ενός πελάτη στην αγορά εξισορρόπησης, πρώτο μας μέλημα είναι να επηρεαστεί η παραγωγή του διαδικασία όσο δυνατόν λιγότερο. Τα φορτία τα οποία συμμετέχουν στην αγορά εξισορρόπησης συμμετέχουν κατόπιν ενός συμφωνημένου πλαισίου και με βάση τους κανόνες καλής λειτουργίας και τα τεχνικά τους χαρακτηριστικά.